σχέδιο των δραστών της εν ψυχρό δολοφονίας του αστυνομικού της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας τέθηκε σε εφαρμογή λίγο μετά τις 6 το πρωί. Οι τρομοκράτες φαίνεται πως είχαν παρακολουθήσει για αρκετό καιρό το στόχο τους, είχαν κατοπτεύσει την περιοχή και επέλεξαν να χτυπήσουν περίπου 20 λεπτά από τη στιγμή που ο υπαρχιφύλακας ανέλαβε υπηρεσία. Μία, πώς να το πω, δηλαδή σαν να κρεμίστηκε ένα σπίτι. Αυτό ήταν ο ήχος που ακούστηκε, δεν ήταν το μπαμ, μπαμ που είχε αυτά. Συνεχόμενη πυροβολική. Συνεχόμενη, ναι. Δεν βλέπω κάθε μέρα. Κάθε μέρα με διαφορετικό αυτοκίνητο, ήταν το ίδιο αυτοκίνητο κάθε μέρα. Ο αστυνομικός της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας, 41 ετών, πατέρας ενός ανήλικου παιδιού, βρισκόταν στην οδό Δημητρακοπούλου μέσα στο σταθμευμένο υπηρεσιακό όχημα στη θέση του οδηγού. Αποστολή του ήταν η προστασία γυναίκας που είναι βασική μάρτυρας κατηγορίας στην υπόθεση του επαναστατικού λαϊκού αγώνα. Δεν υπήρχαν ούτε προειδοποιητικά τηλεφωνήματα, δεν υπήρχε κάποια προειδοποίηση, ήταν ψυχρό δολοφονική επίθεση. Ο άνθρωπος είχε αναλάβει το πρωί 6 ώρα την υπηρεσία του. Ο στόχος φυλάσσεται σε 24ωρη βάση. Η πρωινή βάρδια, όπως αντιλαμβάνεστε, ξεκινάει από τις 6 ώρα. Προφανώς είχε στοχοποιηθεί ο σκοπός. Οι τρεις δράστες που φορούσαν κράνη πλησίασαν παιδί στον πεζόδρομο και άρχισαν να πυροβολούν εναντίον του αστυνομικού από την αριστερή και από την μπροστινή πλευρά του οχήματος. Ο υπαρχιφύλακας ευνηδιάστηκε και δεν πρόλαβε να τραβήξει το πιστόλι του. Οι σφαίρες τον χτύπησαν στο κεφάλι και το σώμα. Ο άτυπος αστυνομικός φέρει πολλαπλές πύλες εισόδου, διαβλημάτων πυροβόλου όπλου. Η κατανομή είναι κυρίως στα αριστερά πλευρά του σώματος. Δηλαδή βρισκόταν στη θέση του οδηγού και δέχτηκε την επίθεση. Οι τρεις ένοπλοι διέφυγαν τρέχοντας προς την οδό Ηρακλείου, όπου τους περίμενε τέταρτος συνεργός τους και εξαφανίστηκαν με 2 μοτοσυκλέτες. Να εκφράσω τα θερμά μου συλληπιτήρια στην οικογένεια του δολοφονηθέντα σήμερα αστυνομικού, τα συλληπιτήρια στη μεγάλη οικογένεια της αστυνομίας και να πω ότι ασφαλώς πρόκειται για μια άνανδρη δολοφονική ενέργεια που πλήττει ολόκληρη την ελληνική κοινωνία, ολόκληρο τον ελληνικό λαό που την καταδικάζει. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε ως αστυνομία και ως πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εσωτερικών να αποκαλυφθούν οι δράστες και να οδηγηθούν στη δικαιοσύνη. Η λαϊκή επαγρύπνηση και η κλιμάκωση της πάλης κατά της αντιλαϊκής πολιτικής και των πολύμορφων μηχανισμών που την υπηρετούν είναι η καλύτερη απάντηση σε κάθε είδους και μορφή προβοκάτειας και αντιλαϊκών σχεδιασμών, τονίζει σε ανακοίνωσή του το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Τον αποτροπιασμό του για την δολοφονική επίθεση σε βάρος του αστυνομικού εξέφρασε ο πρόεδρος του συναστηγμού. Θα ήθελα να εκφράσω τη θλίψη και τον αποτροπιασμό μου για την δολοφονία χθες το βράδυ ενός αστυνομικού. Και θα ήθελα να εκφράσω τα συλληπιτήρια εκ μέρους του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς στην οικογένεια του θύματος και στους οικείους του. I did start the meeting by expressing my sincere condolences to the tragic loss of the police officer and his family, and all Greeks who I'm sure feel this loss of someone who's just trying to protect the legal system and the people of Greece. So it was for us a very, very sad news. Οι αστυνομικοί της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας προσπαθούν να συλλέξουν στοιχεία χρήσιμα για τις έρευνες, αξιοποιώντας μαρτυρίες περί οίκων, ενώ ψάχνουν και για οπτικό υλικό από κάμερες ασφαλείας που πιθανόν έχουν καταγράψει ύποπτες